Καλημέρα σε όλους. Ελπίζω να έχετε μία όμορφη μέρα, γεμάτη δύναμη και αισιοδοξία πάνω απ' όλα. Εγώ, όπως ξέρετε, σήμερα έχω ξυπνήσει από τις 6:30 πρωί, έφτιαξα το καφεδάκι μου και στρώθηκα στο τραπέζι μου. Από χθες το βράδυ πέρναγε στο μυαλό μου τι θα δημιουργήσω σήμερα, σκεφτόμουν και θυμήθηκα ότι έχω ξύλινο μπούστο μπλούζας και έτσι ξεκίνησα. Θέλω να φτιάξω κάτι cute. Θα σας δείξω. Δεν έχει τελειώσει, να ξέρετε. Αυτός είναι ένα ξύλινο μπούστο, το οποίο έχει βαφτεί το πάνω μέρος με ακριλικό χρώμα και το άλλο έχει γίνει με πάστα και έχω κάνει σαν πιετούλες, όπως έχω κάνει και στα μανικάκια, λίγο έτσι να γίνει λίγο πιο χαριτωμένο. Ελπίζω να βγει πάρα πολύ ωραίο, γιατί μ' αρέσει, θέλω να γίνει πάρα πολύ cute. Όταν θα τελειώσει θα το ανεβάσω στο site και θα το δείτε εκεί. Επίσης, επειδή πάντα μου άρεσε στις γιορτές και στους φίλους μου να κάνω ξεχωριστά δώρα, μικρά, γιατί έτσι κι αλλιώς δεν μπορούμε λόγω και των οικονομικών μας να κάνουμε ακριβά δώρα, να φτιάξω κάτι που θα είναι έτσι πιο προσωπικό και θα είναι για τις Δήμητρες και τους Δημήτρηδες. Ξεκίνησα και έχω φτιάξει κάποια για να δω πώς θα βγούνε. Μην ξεχνάτε ότι είμαι στην αρχή και η γνώμη σας πάντα μετράει και θα την ήθελα, και ξέρετε ότι την υπολογίζω, γιατί χωρίς εσάς έτσι κι αλλιώς δεν θα είχα φτάσει μέχρι εδώ. Λοιπόν, θα το δείτε λίγο ανάποδα τώρα τα γράμματα, γιατί θα σας το δείξω έτσι. Εννοείται ότι ούτε αυτό είναι τελειωμένο, όλα θα τα δείτε στο site και καλό θα ήταν να κάνετε μία εγγραφή στο site, έτσι ώστε να μπορείτε να ενημερώνεστε, γιατί κάθε μέρα κάτι ανεβαίνει. Δεν μπορεί να είναι πολλά, γιατί είναι 2 χέρια και πρέπει όλα να γίνονται σιγά σιγά, για να γίνονται όσο πιο όμορφα γίνονται. Η άλλη Δημητρούλα μας είναι αυτή. Δεν θα ήταν πολύ ωραίο δωράκι από το να πάρουμε κάτι πιο κλασικό, πιο συνηθισμένο, να το τοποθετήσει στο κομοδίνο, στο γραφείο, σε κάποιο σημείο του δωματίου που να θυμάται ότι το έχει κάνει η φίλη της και να το έχει για πάντα και να τη θυμάται ό,τι και να γίνει, και ας χαθούνε με τα χρόνια, θα έχει μείνει κάτι προσωπικό. Θα με πείτε ρομαντική, θα με πείτε ευαίσθητη, έτσι είμαι. Μ' αρέσουν τα πράγματα που έχουν αξία, πιο πολύ όταν μου τα δίνουν οι άνθρωποι που αγαπάω και οι φίλοι μου. Λοιπόν, αυτό είναι. Έχει μπει από πάνω η κορδελίτσα. Θέλω ακόμα να βάλω και άλλα πραγματάκια, να τελειοποιήσω τα χρώματα. Σας δείχνω μερικές λεπτομέρειες. Η γνώμη σας, όπως είπα, απαραίτητη.